Λίγδας, τι κάνεις εδώ ρε φίλε? Αισθάνομαι για το Λίγδα. Ναι. Ο Λίγδας είναι. Τι κάνεις στην πόλη μου ρε φίλε τώρα και τραβάς εδώ πέρα βίντεο? Ποιος νομίζεις? Ποια είναι η πόλη σου, αδερφέ? Εδώ η Κατερίνη ρε. Έλα ρε Εσύ μπρο την μου. Κατερίνη. Καλά είσαι? Όχι καλά ρε. Δεν θα σου πω κακία, ήμουν έτοιμος. Αλλά Όχι ρε, εντάξει, καλό γιατί να πάει. πεις κακία ρε μπρο? Λίγδας είναι ο μπαμπάς. Λίγος είναι ο Αλλά πού μπαμπάς. κολλάει ο Λίγδας ρε μπρο? Ρε μπρο, ξέρεις, σαν Λίγδας τώρα, ξέρεις. Σου μοιάζει Το και Λίγδας Λίγδο, αυτό ρε κάνει. φίλε. Έλα σου πάρω μια πατάτα ρε μπρο. Αδερφέ, θες να φας μια μπουκίτσα? Όχι, όχι. Τότε Τίποτα άλλο. Θες μια ντομάτα? Φαγωμένος είμαι. Τώρα θέλω να δοκιμάσω πατάτα. Έλα πάρε μια. Έλα από εδώ, αδερφέ, στο από εδώ παρέλα. Κάτσε. Έλα, περίμενε. Θα βάλω λίγο πιπέρι. Πιο ωραίο με Όχι ρε πιπέρι. μαλάκα. Έχω βάλει λίγο μπούκοβο βέβαια μέσα εγώ. Εντάξει, Καλό οκ. είναι, καλό είναι. Καλό είναι. Καλό είναι δυνατό. Ωραίος. Έτσι όπως το βλέπεις, σου μοιάζει για το Λίγδο. Ρε μπρο, όχι, απλά είναι Λίγδας moment. Γιατί είναι Λίγδο? Λίγδας moment.